Ένα πράγμα που είπα είναι θα κάνεις καλό κομμάντο στα 90 ευρώ που έχουμε σαν προπολογισμό την εβδομάδα. Είναι ένα από τα πολλά πράγματα που είπα για σένα. Χάρηκα πολύ. Να είσαι καλή για να προσέχεις τα 90. Όχι, να βάλω πιπίλα εδώ. Οκ, ναι, το έχεις πει. Βάλε την. Κοίτα. Oh, that's very cool. Έχω πει. Θα ζητήσει να σου φέρει STEM. Και βέβαια. Oh, that's funny, man. Θα γυρίζει με τη STEM, θα χορεύει με τη STEM. Ναι. Θα χρειαστεί μόνο να δώσεις ένα καπνό, το ξέρεις, I promise, διότι μόλις δώσανε ένα γεμάτο σήμερα και έχει ο Φούκος άλλο. Ναι. Και λέει θα περάσουμε με 2 καπνούς. Εντάξει. Σκέφτηκα κάτι. Τι σκέφτηκες? Έχουμε μόνο 90 ευρώ. Θυμάσαι την περασμένη εβδομάδα. Breakdown. Και την περασμένη εβδομάδα έλεγα του Άλεξ να πάει να πει στο Big Brother να αφαιρώσει 75. Γιώργο, και εκείνος και ο Αντώνης μου λέγανε μη πας. Ορισμένες φορές δεν πρέπει να μιλάς. Σκάλα στο Big Brother ξέρει τα πράγματα. Anyway, και αυτό δεν μου άρεσε καθόλου. Το σκεφτόμουν πάλι τώρα. Να φέρω αφού έφυγε ένα άτομο πρέπει να σου μειώσουν το budget με 75 ευρώ. 50-75. 50-75. Όχι τη νίκη. Με νίκη δεν μετράει, τα 50 νομίζω. Τέλος πάντων, ό,τι είναι να κάνω, σου κάνω, δεν το λέει. Αγαπητοί συγκάτοικοι, ο Big Brother σας ενημερώνει μετά την κεντρική αποχώρηση του Γιώργου. Το εβδομαδιαίο budget μειώθηκε κατά 75 ευρώ. Big Brother. Μπράβο, λέει ο άλλος. Μπράβο, Ηλία. Από Big Brother Εμένα να μου... βλέπει τα πάντα. Εμένα να μου πούνε να μην μιλάω. Are you kidding? Τότε δεν με έχουν μάθει καθόλου. Έχουν περάσει 3,5 μήνες και δεν με ξέρουν ακόμα. Ώρες όχι τσατίζομαι με κάποια πράγματα, πραγματικά θέλω να ανοίξω το βρωμόστομά μου και να μην τους ξεπλύνει το όχι ο Νείλος, όχι ο Μαζόνιος. Τέλος πάντων. Να σώψετε. Μεγάλος άνθρωπος. Για παίκτης μιλάω. Γενικά μιλάω. Γενικά μιλάω γιατί περνάνε κάποια μηνύματα που... Τέλος πάντων. Εγώ ό,τι έδειξε το βίντεο, μου έδειξε η Ρούλα, ακριβώς ό,τι έλεγα, έδειξε και το βίντεο. Οκ. Ό,τι εγώ έλεγα ότι είχε κάνει, ακριβώς μετά μου το επιβεβαίωνε το βίντεο. Ακριβώς. Ό,τι συνέχιζα και έλεγα στο Γιάννη, 2 φορές στο Γιάννη, 1 φορά στη Στέλλα, ό,τι έλεγα, ακριβώς το ίδιο έδειχνε το βίντεο. Δεν είχα παραποίησει ούτε μία λέξη. Την ημέρα που φεύγω και η Στέλλα είναι χάλια, που εγώ φεύγω, γυρνάει και της λέει «Ξέρεις κάτι, αυτά δεν είναι αληθινά, αυτά είναι ψεύτικα, άμα γούσταρε θα μίλαγε από την αρχή με τον ίδιο τρόπο που σου μιλάω». Μη στεναχωριέσαι για τίποτα, γιατί αν ήταν από την αρχή, Αυτά τα πιστεύω είχα για αυτόν τον άνθρωπο, αυτά συνεχίζω να έχω. Τώρα, το θέμα για το τι έκανα εγώ με τη Στέλλα και το πότε το έκανα και για ποιο λόγο το έκανα και αυτά, πραγματικά δεν αφορά κανέναν τους. Όταν μπήκε η Χριστίνα μέσα, η Στέλλα κόντουσε να τρελαθεί. Το ξέρω. Και έρχεται και μου λέει: έχεις δίκιο, ρε, μπιπ. Μπορούμε να μην κάνουμε και τίποτα, πρέπει να κάνουμε και τα πάντα, ό,τι θέλουμε θα κάνουμε. Όταν όμως η Χριστίνα κατάλαβε κάποια πράγματα, σου είπε: άστο φίλε. Και τότε ξαναγύρισε στη Στέλλα και έγινε ό,τι έγινε ο καυγάς, και εγώ είχα μέσα στο δωμάτιο να μπορέσω να τη συνεφέρω. Εξακολουθεί να πιστεύει ότι αυτός ήταν που είχε καλύτερο χαρακτήρα από εμένα και γι' αυτό και βγήκα εγώ την πρώτη φορά. Εντάξει, εγώ είπα: άμα θες μείνε, να αποδείξεις άλλη μια φορά τον ισχυρισμό σου. Θυμάσαι, κάναμε μια κουβέντα και είπες:
πρόσεξε. Ο άνθρωπος δεν αλλάζομαι. Όταν ήμασταν, θυμάσαι, εγώ, εσύ, ο Μιχάλης. Ναι. Και λες, εγώ δεν αλλάζω με τίποτα. Και σε λέει ο Μιχάλης, υπάρχουν άνθρωποι κακοποιοί που αλλάξαν και γίναν άγιοι. Εσύ είπες δεν αλλάζω. Όμως άλλαξες, φίλε μου. Άλλαξες πάρα πολύ. Και 600 στροφές. Κατάλαβες γιατί έχασα από μένα τώρα. Στις αποφάσεις που έχω και έχω πει και έχω βγάλει το πόρισμα, είμαι κάθετος. Δεν αλλάζω. Παίρνω πριν τα χέρια μου. Εγώ χάρηκα που μόνο που λειτουργήσε το αμάξι. Και εγώ αυτό του είπα. Δεν με ενδιαφέρει. Το χάσαμε. Καθόλου. Εγώ το μόνο που στεναχωρέθηκα είναι επειδή ο Αλέξης ήθελε να την κερδίσουμε την αποστολή, αλλά εντάξει. Πες καλή νύχτα. Καλή νύχτα. Στο αρχηγείο σου. Καλή νύχτα. Θα την προσέχω, θα της δίνω καλές συμβουλές για το προϋπολογισμό. Πολλές σοκολάτα. Πολλές σοκολάτα. Καμία Πολλές σοκολάτα. για σένα. Για όλους. Καλή νύχτα. Ξέρετε, έχετε μία αποστολή που πρέπει να χορέψετε με τα παιδιά να σας βοηθήσω. 3, 4. Δεν πειράζει. Γύρισες πάνω της. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, έφυγες. Φεύγεις. Όλοι. 2, 4, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.